Ο Χουάνπι το σούτ, ο Αθανασιάδης περίμενε το σκάσιμο της μπάλας στο χορτάρι και μπλοκάρει. Και πάλι σωρία. Εδώ ο Χόγκλα θα κλέψει και ο Άρης μπορεί να τρέξει. Ο Κουαμέ τσίπησε για τον Ντουντού. Απέναντι είναι ο Γένσεν. Ο Ντουντού θα κουβαλήσει την μπάλα, θα μπει στην περιοχή. Τώρα το γύρισμα αυτόν γκολ 1-0. Ο Άρης προηγείται στο 25 με αυτόν γκολ του Κάργα. Ήταν η πρώτη φορά που η ομάδα του Μανώλο Χιμένεθ βρήκε ανοιχτό γήπεδο για να τρέξει. Χουάνπι και πάλι για τον Γρόσδη. Ο Φρίντεκ τον πιέζει. Μακνή. Το shoot out. Ξανά η φάση. Για τον Λάμπρου. Γρόσδης. Ο Ράτσιτς δυσκολεύτηκε από την παρουσία του Σιδηρόπουλου. Μακνή. Κόντρα. Κόρνερ. Ο Σιδηρόπουλος περιμένει τον βοηθό του και δίνει πέναλτι στο 50. Εδώ φυσικά και θα υπάρξει μελέτη από τον VAR της φάσης. Ξανά η φάση με τον Μακνή να κάνει το γύρισμα. Η κόντρα πάνω στον Σούντμπεργκ. Εδώ είναι το ημιαυτόματο offside. Βλέπετε πόσο οριακή ήταν η κατάσταση τη στιγμή της πάσας του Γρόσδη για τον Μακνή. Πέναλτι. Σφυρίζει ο Σιδηρόπουλος. Ο Χουάνπι εκτελεί και νικά τον Αθανασιάδη. 1-1. Ράτσιτς. Ο Χόγκλα κάνει το λάθος εδώ. Ανατρέπει τον Χουάνπι. Ο Χόγκλα, ο οποίος είχε δει κίτρινη κάρτα λίγο νωρίτερα και θα αποβληθεί στο 58. Το παιχνίδι στραβώνει εντελώς για τον Άρη. Ο Χόγκλα έχει καταλάβει το λάθος του πριν καν βγάλει την δεύτερη κίτρινη ο Σιδηρόπουλος. Ο Μανώλο Χιμένεθ ασφαλώς δεν τον ο Σόρια στην περιοχή, απέφυγε το μαρκάρισμα, το γύρισμα για τον Λάμπρου, το πλασέ, βάζει στόπο, Γένσε, νέο shoot out από τον Τζόκα. Κίτρινη κάρτα στον Σούντμπεργκ. Τη στιγμή που κάνει την πάσα ο Σούντμπεργκ, το πόδι του προσγειώθηκε άσχημα πάνω στον Τζόκα. Το τακουνάκι, πολύ ωραία η κίνηση του Σόρια, το γύρισμα! Απίθανη ευκαιρία! Έχει βρει την μπάλα με το χέρι ο Ουρτάδο και θα δει την κίτρινη κάρτα. Πήγε να μπει με την μπάλα στα δίχτυα, προφανώς είδε ότι δεν προλάβαινε και άπλωσε το χέρι του. Η σέντρα, Ουρτάδο, καλή προσπάθεια, η μπάλα δίπλα από το αριστερό δοκάρι του Αθανασιάδη. Η σέντρα καλή, ο Αθανασιάδης με το αριστερό χέρι, ο Ράτσιτς μακριά. Γκονζάλες πέρασε για τον Μπουζούκι και αυτός στον άξονα για τον Τζόκα. Ανοίγει τον Γκονζάλες, αριστερά η προτίμησή του για τον Λάμπρου. Ανεβαίνει ο Αμπάντα, ο Λάμπρου το πλασέ δοκάρι. Η μεγάλη ευκαιρία του Βόλου να πάρει προβάδισμα στο 83 με το πανέξυπνο πλασέ του Λάμπρου. Χερμανσόν θα κάνει το σουτ. Το Αθανασιάδης έχασε την μπάλα από τα χέρια του κόρνερ. Ξανά Μπουζούκης. Χαμηλά το σούτ, η κόντρα. Νέο σούτ, ο Αθανασιάδης. Νους, με τη μία ο Νους, είναι πολύ καλή πάσα για τον Ανδρούτσο. Ευκαιρία για τον Όφη, το πλασέ, η μπάλα στα δίχτυα. Με τον Ανδρούτσο, ο οποίος μετατρέπεται από κεντρικό σκάφ σε δεξιό οπισθοφύλακα και από αυτήν τη θέση καταφέρνει να βρει τον δρόμο προς τα δίχτυα στο τρίτο λεπτό. Πολύ γρήγορο προβάδισμα για τους κριτικούς που εξαργυρώνουν την πολύ καλή ψυχολογία την οποία έχουν
Και πάλι στην αντεπίδεση. Ξανά ο Νους έχει χώρο από την αριστερή πλευρά. Άφησε την μπάλα να περάσει πίσω από την πλάτη του. Το αντίπαλο τον Σόουζα με τη μία. Το σου, την μπάλα στα δίχτυα. Δεύτερο γκολ για τον Όφη. Με καταπληκτική προσπάθεια, γρήγορη προσπάθεια. Ο ταξιάρχης Φούντας μπήκε στην πορεία της μπάλας από την προώθηση του Αθανασίου και τη σέντρα χαμηλά στο πρώτο δοκάρι. Εκρηκτικό ξεκίνημα για τους κριτικούς. Πετυχαίνουν 2 γκολ μέσα στο πρώτο 7 λεπτό και κάνουν πολύ πιο εύκολη τη ζωή τους για τη συνέχεια. Εδώ βλέπετε τον σκόρερ του αξιάρχη Φούντα και πάλι προσπάθεια άρχισε με τον Νους από την αριστερή πλευρά αυτή τη φορά και την προώθηση του Αθανασίου. Πόμπο βγάζει την Κηφισιά μπροστά. Η πάσα είναι καλή για τον Μίγιτς, ο οποίος ανοίγεται. Το σουτ του Μίγιτς, σωστή τοποθέτηση από τον Χριστογιώργο. Το σουτ, η μπάλα κοντράρει και καταλήγει στα δίχτυα. Η Κηφισιά σκοράρει στο 19, πάρα πολύ γρήγορα. Με τον Αμανί να βρίσκει χώρο. Προσπάθησε να βρει νωρίτερα ο Αντώνησε για να σουτάρει. Δεν τα κατάφερε, άπλωσε το παιχνίδι της Κηφισιάς και έρχεται ο Αμανί να δώσει ελπίδες. Νούνελη. Το σουτ, εδώ ζητούν χέρι οι άνθρωποι της Κηφισιάς και οι φίλοι της στην κερκίδα. Ο Πόμπο το σουτ, την μπάλα εκατοστά από το δεξί δοκάρι. Έχει πολύ καλά πόδια ο Πόμπο, δεν διστάζει να δοκιμάσει. Κοιτάξτε που έχει ανέβει ο Αντώνησε, γιατί υπάρχει μια κόντρα που έχει ξεκινήσει εδώ και αρκετά λεπτά. Είναι ο Χρήστος ο Πρίτσας, προσπαθεί εκεί να βρει άκρη, αλλά δεν συνομιλεί με τα ΜΑΤ, αν τα λέω σωστά έτσι, γιατί δεν τα ξέρω και πολύ καλά. Συνομιλεί με τους από κάτω τους αστυνομικούς, προφανώς για το λόγο που ξεκίνησε όλο αυτό, γιατί όπως δεν φάνηκε κάτι, δεν έγινε δηλαδή κάτι, δεν είχαμε κάποια ρήψη αντικειμένου, τουλάχιστον δεν την αντιληφθήκαμε εμείς. Τα πράγματα ηρέμησαν, το παιχνίδι συνεχίζεται. Πάσα για τον Θεοδωρίδη, προσπαθεί να βάλει το σώμα του, κρατάει Θεοδωρίδη, θα κάνει ένα σούτ, η μπάλα θα φύγει έξω. Καλή στιγμή για την Κηφισιά στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Και πάλι Νούνελη συγκλίνει. Πόμπο έχει δυνατό πόδι, έβγαλε για τον Λαρουσί. Τακουνάκι καταπληκτικό από τον Αντώνηση, όχι όμως τόσο δυνατό για να νικήσει τον Χριστογιώργο. Πολύ καλή εκδήλωση επίδεσης από την Κηφισιά στο 54. Στην περιοχή ο Νούνελη, το σουτ, την μπάλα στο δοκάρι και στα δίχτυα από τον Θεοδωρίδη. Είπαμε ότι ο Νούνελη είναι πάρα πολύ κινητικός, δραστήριος από τη δεξιά πλευρά. Έχει ταλαιπωρήσει την άμυνα του Όφη, δεν ήταν αποτελεσματικός, δεν είχε ουσία μέχρι τώρα. Τώρα βρέθηκε στην περιοχή, σούταρε διαγώνια. Η μπάλα χτύπησε στο δοκάρι και ο Θοδωρίδης που ακολούθησε τη φάση την έστειλε στα δίχτυα. Η μία από τις αλλαγές του Σεμπάστιαν Λέτο. Εκτέλεση στο ύψος του πέναλτι, κεφαλιά τον Κοστούλα ψηλά. Μια καλή στιγμή μετά από αρκετή ώρα για τον Όφη. Πόμπο θα εκτελέσει. Μπάλα περνά και θα φύγει έξω. Μπήκε στη φάση ο Θοδωρίδης. Μπήκε στη φάση ο Πέτκοφ. Το γέμισμα για το Θοδωρίδη. Νούνελη με χώρο για το σουτ. Θα το κάνει, μπάλα έξω. Τεράστια ευκαιρία για την Κηφισιά να κάνει την ανατροπή και από το 0-2 να φτάσει στο 3-2 με τον Νούνελη. Το σουτ από τον Πόμπο, η μπάλα έφυγε έξω. Εκατοστά πάνω από το δοκάρι. Και δεν ξέρω αν είχε και την πορεία της μπάλας ο Χριστογιώργος. Τρέχει ο Νούνελη. Χριστογιώργος με το κεφάλι. Μπαίνει. Μακρινό κοντρόλ από τον Μπένι, ο οποίος θα βγάλει μια σέντρα. Πηγαίνει ο Πόμπο πάνω στην φάση. Πολύ δυνατή κόντρα στο ύψος της μικρής περιοχής.
Ο αρχηγός του Όφη κρατάει μπάλα, εκμεταλλεύεται το χώρο που του δίνει η άμυνα της Κηφισιάς. Περνάει για το Θεοδοσουλάκη μες στην περιοχή. Μαρκάρισμα από τον Λαρουσί. Φωνές από την κερκίδα των οπαδών του Όφη. Αφήνει το παιχνίδι, ήταν κοντά στη φάση ο Ζαμπαλάς. Ο Λεβαδιακός έχει ευκαιρία. Έβγαλε άμυνα ο Μπιανκόν. Το σουτ πάνω στα σώματα. Και η πάσα του Τσικίνιο για να ξεδιπλώσουν αντεπίθεση ερυθρόλευκη με τον Μαρτίνς. Θέλει να περάσει από τον Τσάπρα και μπήκε στην περιοχή ο Μαρτίνς. Γύρισε ωραία την μπάλα. Ο Ελκαμπή από κοντά δεν μπορεί. Στη γωνία ο Μουζακίτης για την εκτέλεση. Ένα γκολ έχει στη Super League σε αυτό το γήπεδο. Το γύρισμα στην περιοχή, το σουτ δυνατό από τον Νέσε κόντραρε, ένα ακόμη σουτ, πάλι κόντρες. Το γύρισμα είναι καλό, ο Μάγνουσον, το ψαλιδάκι είναι εντυπωσιακό αλλά άστοχο από τον Έσε που βρέθηκε στην καρδιά της περιοχής το 28. Ο Τσάπρας άλλαξε με τον Όσβολτ, ο Ρέτσος και η κεφαλιά του Κωστή που πήγε σε αντίπαλο. Ελκαμπή, κλεισμένος, διατήρησε την κατοχή της μπάλας και δοκιμάζει σου. Την μπάλα κοντράρει και πάει κόρνερ στο 31. Στην περιοχή και ο Έσε, ο Ολυμπιακός έχει 4 παίκτες στην περιοχή. Ο Ζέλσον Μαρτίνς παίζει με τον Τσάπρα. Τον απέφυγε εντυπωσιακά και έβγαλε σέντρα για την κεφαλιά out του Λουίς. Εδώ η πάρα πολύ ωραία ενέργεια του Ζέλσον Μαρτίνς και η κεφαλιά του Αντρέ Λουίς με την μπάλα να φεύγει έξω. Και τώρα βγάζει κίτρινη κάρτα για διαμαρτυρία ο Φωτιάς στον Όσμπολτ. Ο Τζολάκης διώχνει μακριά αλλά τραυματίζεται από την προβολή του αντιπάλου του Όσμπολτ που μόλις είδε κάρτα. Βλέπει δεύτερη και αποβάλλεται. Εδώ είναι η φάση. Διαμαρτυρίες τώρα από όλους. Είναι δεύτερη κίτρινη κάρτα μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Μαρτίνς απέφυγε ωραία τον αντίπαλό του και γλίστρισε. Η ευκαιρία του Ολυμπιακού και ο Λοντίγκιν που σε 2 χρόνους μαζεύει. Ο Τσικίνιο έκανε το πλασέ από την πάσα του Έσε. Ο Λεβαδιακός έβγαλε την άμυνα αλλά κάνει γρήγορα λάθος. Ο Ολυμπιακός αντεπιτίθεται, δυνατό σου του Τσικίνιο. Η μπάλα κάπου κόντραρε και είναι κόρνερ. Έσε δοκιμάζει σουτ. Από τις καλύτερες στιγμές στο μάτς με τον Αργεντινό αμυντικό μέσο του Ολυμπιακού να μην σημαδεύει εστία. Αριστερό πόδι εκείνο ο Τζολάκης για να μαζέψει. Απόπειρα του Βίχου να τον νικήσει. Το φάουλ για τον Ολυμπιακό. Η εκτέλεση στον Λοντίγκιν. Πολύ έξυπνη εκτέλεση του Ροντινέη. Προωθείται ο Μπρούνο. Νασιμέ το κράτησε και πήρε φάουλ. Όχι, μπάλα. Ο Φωτιάς που είναι δίπλα. Κωστή. Αντεπίθεση για το Λεβαδιακό. Πάρα πολύ γρήγορα με τον Τσάπρα. Το γύρισμα 1-0. Στο 70 και με παίκτη λιγότερο ο Λεβαδιακός ανοίγει το σκορ με τον Παλάσιος. Εδώ είναι το ξεκίνημα με τον Νασιμέντο και τον Παλάσιος. Θα πάει να το δει ο διαιτητής. Τον κάλεσε ο VAR να ξαναδεί τη φάση. Το ξαναβλέπει ο Φωτιάς. Επαναλαμβάνουμε, είναι η στιγμή που ο Παλάσιος προσπαθεί να κερδίσει την μπάλα τον Νασιμέντο. Το κάνει με τον τρόπο που ξαναείδατε στο replay. Και στη συνέχεια στην εξέλιξη ο Λεβαδιακός βρίσκει γκολ. Και εδώ υπάρχει μελέτη για πιθανό offside, αλλά φαντάζομαι ότι έχει μείνει στην πρώτη στιγμή ο διαιτητής. Δεν υπάρχει γκολ. Μένει το 0. Νασιμέντο. Μαρτίνς. Καλή σέντρα. Ο Κορνέζος. Στην κίνηση ο Λουίς το δοκάρι.
Ολυμπιακός με τον Ζέλσον Μαρτίνς. Έχει 2 παίκτες πάνω του. Καλή και αυτή η σέντρα από πλεονεκτική θέση. Δεν μπορεί ο Ελκαμπή να σπρώξει την μπάλα προς τα δίχτυα στο 90. Από τη σέντρα του Μπιανκόν ο Ελκαμπή ζυγίζει το σουτ, αλλά δεν έπιασε γεμάτα την μπάλα. Δεύτερο από τα 8 των καθυστερήσεων στη Λιβαδιά. Το γέμισμα στην περιοχή του Ολυμπιακού, όπου ο Κωστίνια πήρε την κεφαλιά. Το σουτ είναι δυνατό, αλλά είναι και πάνω στο Τζολάκι. Γιαζίτσι σημαδεύει στο δεύτερο δοκάρι για την κεφαλιά στο Λοντίκιν. Τούπτα. Προτιμά το Μασόν. Στην περιοχή ο Σαγάλ. Κρατά ο Μασόν. Κάνει το σουτ στην αγκαλιά του Λαφών. Ο Μπακασέτας θέλει να γυρίσει με το δεξί. Κάνει τη σέντρα. Ο Μπατουμπιντσικά. Προσπαθεί ο Ταμπόρδα. Έρχεται πάλι ο Ταμπόρδα στην περιοχή. Ο Ερνάντεθ, ο Τσέριν. Ο Σβιντέρσκι, το ανάποδο ψαλίδι. Και τελικά ο Σύστο. Αυτή είναι η καλύτερη στιγμή του Παναθηναϊκού στο μάτς. Και τώρα προσπαθεί να βγει στην κόντρα με τον Τούπτα. Με τον Τουμπά να έχει κάρτα και να μην μπορεί να το σταματήσει. Ο Τούπτα πλασάρει. Η ΑΕΛ Νόβιμπετ ανοίγει το σκορ στο 46. Ο Παναθηναϊκός απείλησε στα πρώτα δευτερόλεπτα του δευτέρου ημιχρόνου. Αλλά στην κόντρα φεύγει η ΑΕΛ Νόβιμπετ και ο Τούπτα με το τρίτο φετινό του γκολ κάνει το 1-0. Κάνει πολλή δουλειά ο Σύστο που και βγάζει την μπάλα από την άμυνα και κάνει την assist για τον Τούπτα, ο οποίος πλάσαρε το Λαφών για το 1-0. Τα Μπόρδα δεν αντιληφθήκε ότι πίσω του ήταν ο Πάντοβιτς και περισσότερες πιθανότητες να σταματήσει την μπάλα. Πάλι ο Τούπτα φεύγει από τον Ερνάντεθ. Πατά περιοχή ο Τούπτα, εκτελεί ο Λαφών, τον νίκησε. Πάλι Τούπτα, κρατά την μπάλα, δεν δίνει στο Σύστο. Η κόντρα από τον Κάτρι και ο Καλάμπρη απομακρύνει. Εδώ και πάλι προηγούμενη ευκαιρία με τον Τούπτα. Πάρα πολύ γρήγορος, απέφυγε τον Ερνάντεθ. Αυτή τη φορά ο Λαφών τον νίκησε και συνέχεια ο Κάτρις σταμάτησε το σουτ που έκανε με το αριστερό. Ζαρουρί με Πάντοβιτς. Πάλι Ζαρουρί. Δοκιμάζει το σουτ ο Ζαρουρί. Πάρα πολύ καλή εκτέλεση. Έχει βρει η μπάλα. Πέρασε δίπλα από το δοκάρι. Στο χώρο για τον Σβιντέρσκι. Μετά ο Σβιντέρσκι θέλει να γυρίσει για τον Ταμπόρδα. Κατέβασε ο Ταμπόρδα. Τσέριν. Αυτός για τον Μπακασέτα. Εκτελεί ο Μπακασέτα στα δίχτυα. Ο Τάσος Μπακασέτας δίνει τη λύση στο 67. Ο Παναθηναϊκός σοφαρίζει. Σβιντέρσκι γύρισε την μπάλα για τον Ταμπόρδα. Ο Πάντοβιτς, ο Τζέριν, ούτε αυτός εκτέλεσε, το κάνει ο Μπακασέτας. Πολύ ωραίο χαμηλό σουτ στη γωνία του Αναγνωστόπουλου για το 1-1. Ο Πάντοβιτς, Τζέριν, απλώνει το παιχνίδι για τον Ζαρουρί, ο οποίος έχει δώσει πλάτο στο παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Τρίπλα του Ζαρουρί, εξαιρετική, κάνει το σουτ με το αριστερό στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Εδώ νωρίτερα η προσπάθεια του Ζαρουρί, και από εδώ θα δείτε ότι η μπάλα χτύπησε στην εξωτερική πλευρά του δοκαριού. Κάθετα του Ζαρουρί για τον Σβιντέρσκι, σέντρα για τον Γέτβαϊ, ο οποίος πέφτει. Φωνές από την εξέδρα, συνεχίζεται το μάτς. Ο Αστέρας με Μίτροβιτς, νεοφερμένος ο Σέρβος η σέντα, επικίνδυνη, ύπουλη. Κουτσερένκο διώγνει, συνέχεια με νέο πλασέ. Ο Κουτσερένκο μαζεύει το πρώτο λεπτό της αναμέτρησης. Ασαριστά το κόρνερ, με Λομπάτο, Ματσάν. Προσποίησε ωραία, Ματσάν έχει χώρο για το σουτ. Με φάλτσο η μπάλα στα δίκτυα με ένα εκπληκτικό τελείωμα από τον Ρουμάνο. Έχει φαρμακερό πόδι. Κακώς τον άφησαν οι παίκτες του Αστέρα Άκτορ τόσο ελεύθερο. 1-0 ο Πανατολικός στο 19. Από αυτήν την απλή κοπίνα στο κόρνερ ξεπερνά τον Μπαρτόλο, ζυγίζει το σουτ στην απέναντι γωνία. Πλασέ στο Παναθηνάκι λέγεται αυτό. Ανήμπορος ο Παπαδόπουλος, 1-0 ο Πανατολικός. Ο Ρώσα δίπλα του. Μίτροβιτς. Αρκετά πίσω ο Δελιγιαννίδης. Μίτροβιτς. Δελιγιαννίδης περιμένει. Μίτροβιτς καθυστερεί. Σέντρα. Τζοακίνι δεν μπορεί. Κουτσερένκο με δεύτερη προσπάθεια.
Κόρνερ στο 39, πλασαριστά Μίτροβιτς και Μπαρτόλο. Ωραία ο Μίτροβιτς στην περιοχή, ο Σέρβος αφήνει έξω, περνάει η μπάλα. Η ευκαιρία με τον Μούμο, σουτ πάνω στον Μπουχαλάκη, χέρι από τον Σιλά. Διαμαρτυρίες των φιλοξενούμενων και ένα μαρκάρισμα πάνω στον Κετού. Θα πρέπει να δει τελικά την φάση. Θα δούμε την φάση εδώ με Λομπάτο και Κετού από την σέντρα του Μίτροβιτς. Εδώ είναι ο ίδιος ο Ευαγγέλου μπροστά, δεν ξέρουμε αν θα βγάλει άκρη. Δείχνει πέναλτι. Μπαρτόλο με Κουτσερένκο, η προσποίηση, η μπάλα στην απέναντι γωνία, 1-1 στο 44ο λεπτό. Μπουχαλάκης σηκώνει για τον Γκράναθ, ο Σουηδός προλαβαίνει, η σέντρα πολύ καλή, ο Μπάτζι, κεφαλιά κόντρα, Μπάτζι με τη δεύτερη. Η μπάλα είναι out το 61. Κίνηση από τα αριστερά, Φάρλεϊ Ρώσα, η σέντρα για τον Μπάτζι, δεύτερο δοκάρι, σκοράρει από κοντά για δεύτερο συνεχόμενο μάτσο ο Σενεγαλέζος στο 64-2 ο Πανετολικός. Λίρα 100 ο Σενεγαλέζος, είδε και σκοράρει σε δύο παιχνίδια. Η ωραία ανάπτυξη από τα αριστερά, σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, ευνηδιάζεται ο Πέπε Καστάνιο. Άλλη μία assist και από τον Φάρλεϊ Ρώσα, ο οποίος ήρθε εδώ μπροστά στον κόσμο για να πανηγυρίσει. Λάντεν, διαγώνια παλιά, εκεί περιμένουν Σμιρλής και Μανρίκε. Σμιρλής με ωραία κίνηση, η ενέργεια από τα αριστερά, νέα προσποίηση, περιμένει ο Μπουχαλάκης για το πλασέ. Η μπάλα κόντραρε και η ευκαιρία για νέο σουτ, Άλεξιτς, γκολ! Η αλλαγή του Αναστασίου, ο Κώστα Άλεξιτς βάζει και αυτό στη σφραγίδα του στο 81. Πηγαίνει στην κερκίδα, πανηγυρίζει με το παιδάκι του, το βλέπουμε εδώ. 3-1 ο Πανετολικός, δείχνει να καθαρίζει το παιχνίδι. Ωραία ενέργεια από τον Σμιρλή. Το σούτ από τον Μπουχαλάκη σώζει αρχικά ο Πέπε Καστάνιο. Εν κινήσει ο Άλεξιτς, είναι δεινό στράικερ, καιρός να το θυμηθεί και ο ίδιος βεβαίως. Ο Κο καλτσά στην περιοχή, γυρίζει ο Μακέιτα, κεφαλιά ο Κουτσερένκο. Είχε γλιστρήσει ο Μακέιτα, ήταν στα γόνατα, πιάνει την κεφαλιά στην απέναντι γωνία, ο Κουτσερένκο σταθερός. Και εδώ η αποθέωση από τους φανατικούς φίλους του Πανετολικού στο πέταλο για την ομάδα του Γιάννη Αναστασίου. Τραβιέται η άμυνα του ΠΑΟΚ. Λάθος ο Πινέδα. Ζίβκοβιτς. Γιακουμάκης πατάει. Τάισον. Ξανά. Ζαφύρης μέσα στην περιοχή. Γυρίζει πάνω στο Μουκουντή. Κόρνερ. Ζαφύρης. Με μία προσποίηση βρίσκει χώρο για τον εαυτό του. Το 1-2. Κάτω ο Ζαφύρης. Πέναλτι για τον ΠΑΟΚ. Θα γίνει το 1-2 με τον Τάισον. Ανοίγει την μπάλα με τον Μουκουντή, ο οποίος τον βρίσκει χαμηλά. Ο κύριος Όσμερς δίπλα στη φάση δείχνει το σημείο του πέναλτι. Γιακουμάκης. Το πιάνει ο Στρακόσα. Δεύτερη ευκαιρία, το γύρισμα διώχνει ο Μουκουντή. Σπουδαία επέμβαση από τον Στρακόσα στην εκτέλεση του Γιακουμάκη. Το 0-0 παραμένει. Στρακόσα θα γεμίσει, σημαδεύοντας το Βάργα που είναι καλός ψηλά και την πήρε την κεφαλιά. Ο Γιώβιτς την επόμενη και φεύγει ο Γκατσίνοβιτς, του φύγε το κοντρόλ, γλίστρισε ο Παυλένκα. Υπάρχουν φωνές για την πτώση του Γκατσίνοβιτς. Γκατσίνοβιτς. Σέντρα, καλή σέντρα είναι για μια κεφαλιά που θα μαζέψει ο Παυλένκα. Ρώτα. Μαρίν γυρίζει. Γιώβιτς. Κοϊτά. Το σούτ του Κοϊτά δοκάρι. Στο 40. Βάργα τους λέει να ανέβουν πιο ψηλά. Στους συμπαίκτες του ο Μεϊτέ βρίσκει χώρο για να υποδεχθεί την μπάλα και να περάσει από έναν, από δύο και να πέσει στην περιοχή. Δεν έχει γίνει τίποτα, λέει ο Όσμερς που ήταν κοντά. Διαμαρτύρεται ο Μεϊτέ, μακριά η μπάλα από τον Μπίλιο. Για να δούμε και από εδώ. Εδώ σίγουρα υπάρχει ένα μαρκάρισμα, αλλά εδώ είναι ο Πινέδα με τον Μεϊτέ, για να δούμε. Είναι εκτός περιοχής.
Βάργα και Μιχαηλίδης. Ξανά ο Βάργα, ξανά ο Μιχαηλίδης. Ψηλά η μπάλα. Ο Κοϊτά, έχει ανέβει ο Πίλιος. Πολύ ωραία και έρχεται και ο Μαρίν. Ο Μαρίν θα σουτάρει δίπλα από την εστία του Παυλένκα. Out στις καθυστερήσεις. Κένι την πετάει μπροστά για τον Ζαφύρι. Ακολουθεί ο Ζίβκοβιτς από πίσω. Θα αφήσει την μπάλα στον αρχηγό του. Ζίβκοβιτς μπαίνει στην περιοχή και πλασάρει out. Πίλιος, ο οποίος τρέχει όλη την πλευρά και φτάνει στη γωνία της περιοχής για να γυρίσει την μπάλα. Ωραία. Γιώβιτς στο πλασέ δίπλα από την εστία του Παυλένκα. Πέρασε άλλο ένα λεπτό. Ο Μαρίν εκτελεί. Καλή εκτέλεση, αλλά η κεφαλιά φεύγει out. 1-2 του ΠΑΟΚ κάτω και ο Μουκουντή κάτω. Δείτε πως προσγειώνεται. Κεφαλιά του Βάργα και το ψαλίδι out. Γιώβιτς σηκώνεται. Ο Παυλένκα έπαιξε με τον Μπάμπα. Ο Μπάμπα πετάει. Ο Γιακουμάκης βγαίνει από τη φάση, αλλά περνάει μπάλα για τον Ζίβκοβιτς. Offside ο βοηθός. Κένι απέναντι. Ωραία πάσα για τον Τάισον, ο οποίος ανεβαίνει, έχει τον Μπάμπα δίπλα του. Τάισον έφτασε στην περιοχή για τον Μπάμπα, το γύρισμα χαμηλά, το shoot out. Ο Σντόεφ στο 68. Με καλό ύψος η εκτέλεση, βγαίνει μπάλα από την περιοχή. Τάισον. Ωραία πάσα. Ζαφύρης γυρίζει κόντρα, μαζεύει ο Στρακώσα. Με αρκετή δύναμη εκτέλεση και το σουτ του Πινέδα. Κόρνερ. Τέταρτο για την ΑΕΚ. Κοϊτά έχει στήριγμα τον Βάργα. Η πάσα είναι για τον Γιώβιτς. Το κοντρόλ και το σουτ περνάει. Out. Μπάμπα. Τάισον. Το 1-2 έγινε. Μπάμπα φτάνει στην περιοχή, γυρίζει. Καμαρά. Out. Στο 87. Μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Μεγάλη μπαλιά και είναι καλή η μπαλιά για τον Λιούμπιτσιτς, ο οποίος έχει απέναντι τον Γιώβιτς. Τον είδε Γιώβιτς στην κεφαλιά, δοκάρι. Δεύτερο δοκάρι για την ΑΕΚ στο 4ο λεπτό των καθυστερήσεων. Η μεγάλη ευκαιρία του Γιώβιτς στο μάτς. Ζίβκοβιτς πρόλαβε, μάζεψε, κοιτάζει την περιοχή, φέρνει στο αριστερό, παίζει με τον Τάισον. Τάισον ξανά για τον Ζίβκοβιτς, αυτό στη σέντρα, Γιακουμάκης δεν μπορεί, διώχνει ο Ρέλβας.